Αν ανακάλυπτες ότι ο κόσμος που βλέπεις δεν είναι πραγματικός, αν ο ουρανός, η γη, οι άνθρωποι γύρω σου ήταν απλώς ένας καλοσχεδιασμένος κώδικας. Το 1999 η ταινία The Matrix έβαλε μια ιδέα στο παγκόσμιο υποσυνείδητο, ότι ζούμε μέσα σε μια προσομοίωση, ότι κάποιος ή κάτι ελέγχει την πραγματικότητα. Ο ήρωας της ιστορίας, ο Νίο, ανακαλύπτει πως η ζωή του ήταν ψεύτικη, ένα σύστημα, ένα πρόγραμμα, ένα Matrix. Αλλά εδώ είναι το παράξενο. Η ιδέα αυτή δεν γεννήθηκε στο Hollywood. Είναι πολύ, πολύ παλαιότερη. Σήμερα θα κάνουμε ένα ταξίδι στο χρόνο και στο μυαλό. Από τα υπερσύγχρονα εργαστήρια κβαντικής φυσικής και τη Silicon Valley μέχρι τις μυστικές σπηλιές και το μαντίο των Δελφών. Μήπως οι αρχαίοι πρόγονοί μας ήξεραν το μυστικό του Matrix χιλιάδες χρόνια πριν? Ας ξεκινήσουμε από το σήμερα. Το 2003, ο φιλόσοφος Νικ Μπόστρομ από το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης δημοσίευσε ένα paper που συγκλώνησε την επιστημονική κοινότητα. Η υπόθεση της προσομοίωσης. Ο Μπόστρομ είπε το εξής απλό: αν η τεχνολογία συνεχίσει να εξελίσσεται με αυτούς τους ρυθμούς, κάποια στιγμή στο μέλλον, οι άνθρωποι, ή ό,τι είμαστε τότε, θα μπορούν να δημιουργήσουν ρεαλιστικές προσομοιώσεις των προγόνων τους. Προσομοιώσεις τόσο τέλειες, που οι ψηφιακοί άνθρωποι μέσα σε αυτές θα νομίζουν ότι έχουν συνείδηση. Σκεφτείτε τα βιντεοπαιχνίδια. Πριν 40 χρόνια είχαμε το Pong, 2 γραμμές και μια τελεία. Σήμερα έχουμε κόσμους εικονικής πραγματικότητας που δυσκολεύεσαι να ξεχωρίσεις από την αλήθεια. Τι θα γίνει σε 1000 χρόνια από τώρα, σε 10.000 χρόνια? Στατιστικά μιλώντας, αν ένα τέτοιο μέλλον είναι εφικτό, τότε υπάρχουν δισεκατομμύρια προσομοιωμένοι κόσμοι και μόνο ένας βασικός αληθινός κόσμος. Ποιες είναι οι πιθανότητες να βρισκόμαστε εμείς στον αληθινό? Άπειρο ελάχιστες. Ακόμα και ο Elon Musk έχει δηλώσει πως η πιθανότητα να ζούμε στη βασική πραγματικότητα είναι 1 στο δισεκατομμύριο. Αλλά ας αφήσουμε τους φιλοσόφους και ας ρωτήσουμε τους φυσικούς. Υπάρχουν αποδείξεις στον ίδιο τον ιστό του σύμπαντος που θυμίζουν κώδικα υπολογιστή? Η κβαντική μηχανική μας έχει δώσει τα πιο τρομακτικά στοιχεία. Το περίφημο πείραμα της διπλής σχισμής, Double Slit Experiment, αποδεικνύει κάτι που μοιάζει βγαλμένο από ταινία. Τα σωματίδια της ύλης συμπεριφέρονται ως πιθανότητες και παίρνουν συγκεκριμένη μορφή μόνο όταν κάποιος τα παρατηρεί. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Στα βιντεοπαιχνίδια, για να μην υπερφορτώνεται η κάρτα γραφικών, ο κόσμος πίσω σας δεν υπάρχει πραγματικά. Γίνεται render μόνο όταν γυρίζετε την κάμερα και τον κοιτάτε. Μήπως το ίδιο το σύμπαν μας κάνει render την ύλη μόνο όταν την παρατηρούμε, για να εξοικονομήσει επεξεργαστική ισχύ? Επιπλέον, ο θεωρητικός φυσικός James Gates, μελετώντας τη θεωρία των χορδών, ανακάλυψε μέσα στις εξισώσεις που περιγράφουν το σύμπαν κώδικες διόρθωσης σφαλμάτων. Συγκεκριμένα, κώδικες που χρησιμοποιούμε στους δικούς μας web browsers. Και εδώ φτάνουμε στο πιο ανατριχιαστικό κομμάτι αυτής της θεωρίας. Ότι αυτή η γνώση υπήρχε. Περίπου το 380 π.Χ. ο Πλάτωνας γράφει την αλληγορία του σπηλαίου. Περιγράφει ανθρώπους αλυσοδεμένους από τη γέννησή τους σε μια σπηλιά. Το μόνο που βλέπουν είναι σκιές στον τοίχο, τις οποίες νομίζουν για την απόλυτη αλήθεια. Αν κάποιος ελευθερωνόταν και έβγαινε στο φως του ήλιου, θα τυφλωνόταν, αλλά θα έβλεπε την πραγματικότητα. Το σπήλαιο του Πλάτωνα είναι το Matrix και ο απελευθερωμένος δεσμότης είναι ο Νίο. Αλλά ας πάμε ακόμα πιο βαθιά, στο κέντρο του αρχαίου κόσμου, στο μαντίο των Δελφών. Σε αυτόν τον ιερό βράχο, η Pythia ερχόταν σε έκσταση. Μέσα από τους ατμούς, η συνειδητότητά της έμοιαζε να αποσπάται από τον υλικό κόσμο και να αποκτά πρόσβαση σε μια βάση δεδομένων εκτός του χρόνου. Πώς μπορούσε να δει το παρελθόν και το μέλλον? Αν ζούμε σε μια προσομοίωση, ο χρόνος δεν είναι γραμμικός. Είναι απλώς δεδομένα σε έναν σκληρό δίσκο. Όλα όσα έχουν γίνει και όσα θα γίνουν είναι ήδη γραμμένα στον κώδικα. Η Pythia, μέσα από συγκεκριμένες τεχνικές, ίσως ήταν από τους λίγους ανθρώπους που μπορούσαν να χακάρουν τον κώδικα, να διαβάσουν τον πηγαίο κώδικα, source code, της πραγματικότητας. Τα μυστήρια του αρχαίου κόσμου ήταν ακριβώς αυτό. Η μοίηση στο γεγονός ότι ο υλικός κόσμος είναι μια ψευδαίσθηση.
Αν ο Πλάτωνας και η Πυθία περιέγραψαν το Matrix, τότε ποιος το έφτιαξε? Για να βρούμε τον αρχιτέκτονα, πρέπει να ταξιδέψουμε ακόμα πιο πίσω. Στην αρχαία Μεσοποταμία, στους Σουμέριους, τον αρχαιότερο γνωστό πολιτισμό της ανθρωπότητας. Στα αρχαία κείμενά τους, οι Σουμέριοι μιλούν για τους Ανουνάκι, οντότητες που ήρθαν από τον ουρανό στη γη. Η επίσημη αρχαιολογία μιλάει για μύθους, αλλά αν διαβάσουμε τα κείμενά τους μέσα από το πρίσμα της θεωρίας της προσομοίωσης, τα πράγματα γίνονται ανατριχιαστικά. Σύμφωνα με το έπος του Ατραχάση, οι θεοί κουράστηκαν να δουλεύουν στη γη και αποφάσισαν να δημιουργήσουν έναν εργάτη, τον άνθρωπο. Ο θεός Ένκι πήρε πυλό, τον ανέμιξε με το αίμα ενός θεού και του έδωσε ζωή. Αλλά σκεφτείτε το με σημερινούς όρους. Δεν μιλάμε απλώς για μαγεία, μιλάμε για γενετική μηχανική ή ακόμα καλύτερα, για τον προγραμματισμό ενός βιολογικού avatar. Είμαστε εμείς τα avatars σε αυτό το παιχνίδι. Οι Σουμέριοι πίστευαν ακράδαντα πως οι άνθρωποι δημιουργήθηκαν με έναν και μόνο σκοπό: να υπηρετούν το σύστημα συλλέγοντας σπόρους, χρυσό, για τους δημιουργούς τους. Ακριβώς όπως τα NPC, οι χαρακτήρες που ελέγχονται από τον υπολογιστή σε ένα βιντεοπαιχνίδι. Και το πιο συγκλονιστικό, οι θεοί των Σουμερίων κατήχαν κάτι που ονομαζόταν τα με. Ήταν αντικείμενα, συχνά περιγράφονται σαν δίσκοι ή πλάκες, που περιείχαν τους κανόνες και τις πληροφορίες για το πώς πρέπει να λειτουργεί ο πολιτισμός, η τεχνολογία, ακόμα και η ανθρώπινη συμπεριφορά. Αν τα με έπεφταν σε λάθος χέρια, το σύστημα κατέρεε. Τι είναι αυτό, αν όχι σκληρή δίσκη? Ήταν ο πηγαίος κώδικας, source code, πάνω στον οποίο έτρεχε η προσομοίωση του αρχαίου κόσμου. Εάν οι Σουμέριοι μας μίλησαν για τους προγραμματιστές, οι αρχαίοι Αιγύπτιοι πήγαν την ιδέα σε άλλο επίπεδο. Μας έδωσαν τον τρόπο να ξεφύγουμε από το πρόγραμμα. Για την Αιγυπτιακή φιλοσοφία, αυτός ο κόσμος, ο υλικός, ήταν απόλυτα δευτερεύον. Ήταν μια δοκιμασία, μια ψευδαίσθηση. Ο πραγματικός κόσμος ξεκινούσε μετά τον θάνατο. Όλη τους η ζωή, τα μνημεία, οι πυραμίδες, ήταν απλά η προετοιμασία για την έξοδο από την προσομοίωση. Και πώς έβγαινες από την προσομοίωση με επιτυχία? Χρειαζόσουν το σωστό λογισμικό. Οι Αιγύπτιοι έθαβαν τους νεκρούς τους με τη λεγόμενη βίβλο των νεκρών. Σήμερα τη βλέπουμε σαν ένα θρησκευτικό κείμενο με ξόρκια. Όμως, αν την κοιτάξεις προσεκτικά, είναι ένα κυριολεκτικό walkthrough, ένας οδηγός επιβίωσης για ένα εξαιρετικά πολύπλοκο σύστημα. Όταν η συνειδητότητα, η ψυχή, αποσυνδεόταν από το σώμα, το avatar της, έπρεπε να περάσει μέσα από πύλες. Σε κάθε πύλη υπήρχαν φύλακες, δαίμονες, με σημερινούς όρους, firewalls και antivirus προγράμματα του συστήματος. Για να περάσει η ψυχή, έπρεπε να πει συγκεκριμένους κωδικούς λέξεις. Αν δεν ήξερες το σωστό password, το σύστημα σε διέγραφε, σε εκμηδένιζε. Αυτό που οι Αιγύπτιοι ονόμαζαν τον δεύτερο θάνατο, την οριστική διαγραφή από τον σερβερ. Η βασικότερη έννοια στην Αίγυπτο ήταν η ΜΑΑΤ, η συμπαντική τάξη και αρμονία. Αν παραβίαζες τη ΜΑΑΤ, ο κόσμος κατέρεε. Μήπως η ΜΑΑΤ δεν ήταν απλώς η δικαιοσύνη, αλλά ο ίδιος ο κώδικας λειτουργίας του Matrix. Οι κανόνες της φυσικής και της ηθικής, προγραμματισμένοι μέσα στον σερβερ της πραγματικότητάς μας. Το να γνωρίζεις τα μυστικά της Αιγύπτου σήμαινε πως ήξερες τα μυστικά του κώδικα. Γι' αυτό οι Φαραώ πίστευαν πως με τον θάνατό τους γίνονταν ένα με τα άστρα. Ανέβαιναν σε ένα ανώτερο επίπεδο πραγματικότητας, εκεί που κατοικούσαν οι δημιουργοί. Έσπαγαν τα δεσμά της προσομοίωσης, από τους Σουμέριους και την Αίγυπτο, μέχρι τους Δελφούς και τον Νίο του Μάτριξ. Η ιστορία είναι πάντα η ίδια. Οπότε, ζούμε σε μια προσομοίωση. Είναι όλα ψεύτικα. Ίσως η απάντηση να μην έχει τόση σημασία όσοι νομίζουμε. Ακόμα και αν αυτός ο κόσμος είναι ένας κώδικας από 0 και 1, τα συναισθήματά μας, ο πόνος μας, η αγάπη μας, είναι πέρα για πέρα αληθινά. Η θεωρία της προσομοίωσης, είτε την ονομάσουμε Matrix, είτε σπήλαιο του Πλάτωνα, έχει έναν και μόνο σκοπό: να μας κάνει να ξυπνήσουμε, να σταματήσουμε να ζούμε στον αυτόματο πιλότο, να αμφισβητούμε αυτά που μας σερβίρουν, να αναζητάμε την αλήθεια πέρα από τις σκιές στον τοίχο της καθημερινότητάς μας. Εσείς τι πιστεύετε? Είμαστε δημιουργήματα κάποιου ανώτερου πολιτισμού ή μιας τεχνητής νοημοσύνης?
ή όλα αυτά είναι απλώς θεωρίες συνωμοσίας? Γράψτε μου τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Θέλω πολύ να διαβάσω πώς το βλέπετε εσείς. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να εξερευνήσουμε μαζί περισσότερα μυστήρια του σύμπαντός μας. Μέχρι την επόμενη φορά, να θυμάστε να κοιτάτε πέρα από τις σκιές.